Καλησπέρα. Φεύγω διακοπές σε λίγες μέρες και έχω μπερδευτεί. Τι γυαλιά να πάρω? Εξαρτάται σε ποιο νησί πας. Έχει σημασία το νησί? Φυσικά, το ιδανικό ζευγάρι πρέπει να ταιριάζει και με το φως, το στυλ και το ρυθμό των διακοπών σου. Ας πούμε, Μύκονος. Για Μύκονο θέλεις κάτι που να κάνει δήλωση. Τα Dior Clover, ένα Celine ή ένα Fendi έχουν έντονη παρουσία και συνοδεύουν τέλειες εμφανίσεις που ξεκινούν από την παραλία και συνεχίζουν μέχρι το βράδυ. Και αν πάω πάρω? Τότε θα σου πρότεινα το Saint Laurent Amelia, ζεστή απόχρωση και φίνα γραμμή, που δένει υπέροχα μελινά outfits, καλοκαιρινό φως και βόλτες στο Αιγαίο. Και γιατί είναι? Το Bottega Veneta. Καθαρός σχεδιασμός, εκλεπτισμένη αισθητική και παρουσία που ξεχωρίζει χωρίς να προσπαθεί. Και αν έχει πολλή οδήγηση ή πολύ έντονο φως? Σε αυτή την περίπτωση θα σου πρότεινα το Tom Ford Dax. Δίνει καθαρή δυναμική εικόνα και είναι ιδανικό για άνεση από το πρωί μέχρι το απόγευμα. Τελικά, το νησί όντως παίζει ρόλο. Αποθήκευσε αυτό το βίντεο αν θέλεις και part 2.